Τζούντο, ο δρόμος της ευγένειας. Ολυμπιακό άθλημα από το 1964. Ένα άθλημα το οποίο είναι διαδεδομένο σε όλο τον κόσμο και στο οποίο γυμνάζονται εκατομμύρια αθλητών. Σκοπός της σχολής μας είναι οι μαθητές μας να έχουν τα τρία κύρια χαρακτηριστικά που προάγουν: ήθος, αυτοπεποίθηση και αγωνιστικό πνεύμα. Σκοπός μας είναι τα παιδιά να αγαπήσουν το άθλημα πάνω απ' όλα και να το ακολουθήσουν σε όλη τους τη ζωή. Το Brazilian Jiu-Jitsu είναι ένα παλαιστικό άθλημα το οποίο εξελίσσεται στο έδαφος. Χωρίζεται σε τρία σκέλη: στο σκέλος της αυτοάμυνας, στο σκέλος του Sport Jiu-Jitsu και στο σκέλος του Fight. Απευθύνεται σε όλο τον κόσμο, σε άντρες, γυναίκες, σε παιδιά. Είναι ένα άθλημα που μας κάνει να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, να γνωρίσουμε πραγματικά τις δυνατότητές μας και να τις αξιοποιήσουμε στο μάξιμο.